Χειμωνιάζει σιγά σιγά και καταλαβαίνουμε ότι η καθημερινή βουτιά γίνεται πιο δύσκολη με το κρύο, εκτός εάν έχουμε μια εσωτερική θερμαινόμενη πισίνα. Αν λοιπόν ψάχνεις κατοικία που να συνδυάζει ιδιωτικότητα, κομψότητα και απόλυτη άνεση, τότε αυτή η κατοικία στην Εκάλη είναι για σένα. Η μεζονέτα μας 370 τετραγωνικών αναπτύσσεται σε 4 επίπεδα, τα οποία επικοινωνούν μεταξύ τους με εσωτερικό ασανσέρ και το κάθε επίπεδο είναι μελετημένο στην εντέλεια. Μπαίνοντας από την κύρια είσοδο της κατοικίας, συναντάμε τον ενιαίο χώρο καθιστικού και τραπεζαρίας με το μαρμάρινο τζάκι, την κουζίνα, το βεσέ των ξένων και highlight ασανσέρ φαγητού. Το primary υπνοδωμάτιο διαθέτει en-suite μπάνιο και ένα walk-in closet, ενώ συνολικά η κατοικία έχει 4 υπνοδωμάτια και 6 μπάνιο. Η σοφίτα με δική της βεράντα και μπάνιο μπορεί να γίνει γραφείο, στούντιο ή απλώς ο προσωπικός σου χώρος ηρεμίας και συγκέντρωσης. Με ξεχωριστό playroom, αυτόνομο χώρο φιλοξενίας, 4 θέσεις στάθμευσης και ενεργειακή απόδοση Β, δεν λείπει τίποτα. Μια σπάνια ευκαιρία στην πιο εκλεκτή γειτονιά των βορείων προαστίων. Στείλε μας μήνυμα και κλείσε ραντεβού για ξενάγηση.